Λοιπόν, πρώτα θα σκοτώσω το αφαλοκομμένο. Θα του ρίξω υδράργυρο μέσα στα αυτή την ώρα που κοιμάται. Μετά θα πάω στη Νέα Υόρκη και θα σκοτώσω τον πατέρα μου. Σε παρακαλώ, ηρέμησε. Σε σχέση με αυτό που θα του κάνω, το χτύπημα στους δίδυμους πύργους θα μοιάζει με καδάκι στην πλατούνα. Ηρέμησε, ρε πουλάκι μου, και δεν έχουμε άλλα χάπια. Ήρεμη είμαι! Μετά, θα έρθω εδώ και θα σκοτώσω εσένα και τη μάνα σου. Καλά τη μάνα μου, εμένα γιατί? Γιατί εσύ τον έφερες μέσα στο σπίτι μου. Εσύ του έδωσες την σοφίτα μου και τώρα όλα τα μου έγιναν του. Γι' αυτό σου λέω να ηρεμείς και να αλλάξεις τακτική. Ο Γεράσιμος πλέον έχει κάθε δικαίωμα να σε πετάξει έξω από το σπίτι του. Μην κουνιέσαι. Μην κουνιέσαι, μην κουνιέσαι. Το μόνο που θέλω είναι να σου αφαιρέσω την ψυχή από μέσα σου. Μην κουνιέσαι. Μην φοβάσαι, δεν θα πονέσεις. Μην κουνιέσαι, σου λέω. Μου παίρνεις ναυτία. Τι γίνεται εδώ πέρα? Βλέπεις, τον σκοτώνω και σε λίγο θα έρθει και η σειρά σου. Κάτσε έξω στο καναπεδάκι και θα σε φωνάξω. Παρακαλώ πάρα πολύ, κύριε Λαμπρινή. Σας παρακαλώ, κύριε Λαμπρινή. Κυρία Λαμπρινή. Σας παρακαλώ πολύ, σταματήστε. Ποιο δικαίωμα, ρε! Δεν με αφήσει να πνίξω τον ίδιο μου τον άντρα. Ο Μένιος μας είχε μια πολύ κουραστική ημέρα, πρέπει να τον αφήσουμε να ξεκουραστεί. Δεν κατάλαβα, ρε, λαγανομούρη. Από πότε εσύ δίνεις διαταγές εδώ μέσα? Σας παρακαλώ πάρα πολύ να παραμείνουμε αγαπημένοι και ήρεμοι. Και πώς θα γίνει αυτό?